σώμε τη δέησιν ημών το Κυρίο υπέρ των προτεθέντων τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθώμε υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθώμε υπέρ του ρίστηνε ημάς από πάσης θλίψεως οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε αντιλαβών σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της ηχάς.